Φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαι η Νάνα Παναγούλια και σας καλωσορίζω στην εκπομπή «Ξενυχτήστε μαζί μας», όπου θα έχουμε όλοι μαζί την ευκαιρία να ενημερωθούμε και να δούμε νέα προϊόντα υγείας, ευεξίας και ομορφιάς, όπου θα έχουμε την ευκαιρία να μας τα παρουσιάσει η εταιρεία Πλούτον Ελλάς ΑΕ και ο κύριος Βασίλης, ο εκπρόσωπός της, όπου είναι απόψε εδώ καλεσμένος στο στούντιο. Κύριε Βασίλη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία Παναγούλια. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας καλέσατε σε αυτή την εκπομπή που πραγματικά έχει αφήσει τα σημάδια της στον κόσμο. Δηλαδή, το τι μας λένε στο τηλέφωνο από προηγούμενες εκπομπές που μας έχετε καλέσει, όσοι δεν έχουν ύπνο, όσοι δεν μπορούν να βγουν έξω να διασκεδάσουν, κάθονται και μας παρακολουθούν και εμείς έχουμε πάρα πολύ ωραίες προτάσεις, πάρα πολύ ωραίες προσφορές. Σωστά είπατε, θα δείξουμε σήμερα πάρα πολλά προϊόντα από τα δημοφιλή παλαιότερα προϊόντα της εταιρείας μας, αλλά και κάποια καινούργια που θα παίξουν για πρώτη φορά. Μάλιστα, να σας ενημερώσω ότι δεν θα είναι μόνο για υγεία, ευεξία και ομορφιά, αλλά λίγο αργότερα, στη διάρκεια της νύχτας, έχουμε καλέσει και τη διακεκριμένη διατροφολόγο, την κυρία Γαροφάλου, η οποία θα έρθει και αυτή. Θα παρουσιάσουμε μαζί μερικά προϊόντα και θα μας πει και πάρα πολλές συμβουλές και γνώμες για τα προϊόντα αυτά. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πολύ. Βλέπω μπροστά μου όμως μια πανέμορφη συσκευή, συν το ότι έχει μοσχοβολήσει ο τόπος εδώ το στούντιο, και ανυπομονώ να μας εξηγήσετε τι έκπληξη είναι αυτή πάλι που μας έχετε φέρει σήμερα. Έχετε δίκιο, κυρία Παναγούλια. Να σας πω καταρχήν ότι το εθέριο έλαιο που έχω βάλει μέσα σε αυτή τη συσκευή είναι εθέριο έλαιο για σεμί και έχει μοσχοβολήσει πραγματικά όλο το στούντιο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά πάμε να τα εξηγήσουμε ένα-ένα στους τηλεθεατές και σε εσάς βεβαίως. Αυτή, φίλοι μου και φίλες, η συσκευή είναι μια συσκευή που είναι 3 σε 1, δηλαδή υγραντής αέρος, φωτοθεραπεία και αρωματοθεραπεία. Κάνει δηλαδή 3 χρήσεις. Βάζουμε μέσα νερό της βρύσης στη συσκευή, όπως έχουμε βάλει τώρα εδώ. Και βλέπετε αυτή τη στιγμή αυτό τον καπνό που είναι σαν καπνός που βγαίνει, αυτό έχει μέσα υπέρηχο στο μηχάνημα, κάνει ψυχρή εξάτμιση στο νερό που βάζουμε, οπότε δεν ξηραίνεται η ατμόσφαιρα. Τώρα βεβαίως είμαστε στο χειμώνα, λειτουργούν καλοριφέρ, θερμαντικά σώματα, σόπες, τζάκια, γενικά πολλά θερμαντικά σώματα, οπότε ξηραίνεται μέσα ο χώρος. Να ξέρετε, φίλοι και φίλοι, ότι η σχετική υγρασία σε ένα χώρο για να μπορούμε να αναπνέουμε ελεύθερα, να μην παθαίνουμε λαρυγγίτιδες, βροχίτιδες κλπ. Είναι από 40 μέχρι 60%. Αλλά με τα πολλά θερμαντικά σώματα, είδαμε καμιά φορά που μας έρχεται να σκάσουμε σε ένα χώρο, δεν μπορούμε καν να αναπνεύσουμε. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα εξαερώνει το νεράκι που βάζουμε σιγά σιγά με ψυχρή εξάτμιση, δίνει την απαραίτητη υγράνση και δεν ξηραίνεται ο χώρος. Αυτή είναι η μία λειτουργία που κάνει, που να ξέρετε, όταν ο χώρος υγραίνεται, καταρχήν δεν ξηραίνεται η βληνογόνος και το δέρμα. Και ο ξηρός αέρας αυξάνει την προδιάθεση για μολυσματικές νόσους, αλλεργίες των αναπνευστικών οδών και προκαλεί και κόπωση. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τη σχετική υγρασία στο χώρο. Βεβαίως. Η δεύτερη δουλειά που κάνει η συσκευή είναι η φωτοθεραπεία. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει κι εσείς και οι τηλεθεατές μας. Αλλάζουν τα χρώματα. Κατά διαστήματα λοιπόν αλλάζουν τα χρώματα σε αυτή τη συσκευή. Κάνει φωτοθεραπεία. Βλέπετε κατά διαστήματα το γυαλί γίνεται μπλε, γίνεται φούξια, γίνεται κόκκινο, γίνεται κίτρινο. Ένα υπέροχο πράγμα, το οποίο αυτό, αν το δούμε σε σκοτεινό δωμάτιο, σε δωμάτιο με ημίφως και σε επαγγελματικό και σε οικιακό χώρο, μας ξεκουράζει, μας διώχνει το στρες. Ακριβώς. Η φωτοθεραπεία είναι ολόκληρη επιστήμη. Φωτοθεραπεία. Που βεβαίως έχουν σπουδάσει πολλοί κόσμος πάνω σε αυτή. Πόσο δηλαδή η εναλλαγή των χρωμάτων, εδώ βγάζετε 7 χρώματα της ήριδος εναλλάξ, πόσο μας ηρεμεί και πόσο μας ξεκουράζει. Ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο σε αυτή τη συσκευή. Και η τρίτη δουλειά και σημαντική που κάνει είναι αυτό που μου είπατε στην αρχή της εισαγωγής του προϊόντος, ότι κάνει και αρωματοθεραπεία. Δηλαδή, όπως σας είπα, εγώ έχω βάλει τώρα εθέριο έλαιο για σεμί, μέσα στο νεράκι, φίλοι και φίλες, με μπουκαλάκια που υπάρχουν στο εμπόριο, αρκεί να είναι από φυσικά αποστάγματα φυτών, να μην έχουν χημικές προσμίξεις. Να διαλέξουμε σωστά το εθέριο. Ακριβώς. Διαλέγουμε, έχουν όλα σταγονόμετρο. Ρίχνουμε μέσα 2-3 σταγόνες από ευκάλυπτο, από γιατσεμί, από μέντα, από θυμάρι, από πεύκο, ό,τι θέλουμε δηλαδή. Και κάνει και αρωματοθεραπεία του χώρου. Δηλαδή, όπως εξατμίζεται σιγά σιγά το νεράκι, διαχέει μέσα στο χώρο αυτό το υπέροχο εθέριο έλαιο και μοσχοβολάει ευχάριστα ο χώρος. Είναι ένα εξαιρετικό μηχάνημα, ευρωπαϊκό, έχει και αυτό 3 χρόνια εγγύηση. Και επειδή έχουμε πάρα πολύ καιρό να το δείξουμε στις εκπομπές σας αυτό, κυρία Παναγούλια, είναι βεβαίως για όλες τις εποχές. Έτσι, και για χειμώνα τώρα, βεβαίως και για το καλοκαίρι που έχουμε τα κλιματιστικά και ξηραίνεται ο χώρος, και για όλες τις εποχές του χρόνου με τις ωραίες λειτουργίες που έχει. Είναι εντυπωσιακότατο. Θα κάνω μια πολύ ωραία προσφορά για τους 5 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν τώρα στο 210-88-37-200. Από 95 ευρώ θα τους πάμε αυτό το υπέροχο μηχάνημα στα 75 ευρώ. Φυσικά, όπως και σε όλα μας τα προϊόντα, δεν χρεώνουμε έξοδα αποστολής. Έχει εγγύηση 3 χρόνια, βιβλίο οδηγιών στα ελληνικά και την απόδειξή σας. Σας περιμένουμε όλους τώρα. Βλέπω τώρα όμως ότι ήρθε η σειρά να δείξουμε ένα προϊόν το οποίο το έχουμε δείξει επανειλημμένως όταν είστε εδώ καλεσμένος στο στούντιο, το γνωστό μαξιλαράκι μασάζ, το οποίο και αυτό έχει κερδίσει βέβαια τον κόσμο με τη λειτουργία του.
Αυτό και αν είναι λατρεμένο προϊόν, κυρία Παναγούλια, είναι το καταπληκτικό μαξιλαράκι μασάζ που το έχει αγοράσει όλη η Ελλάδα, γιατί βοηθάει σε πάρα πολλά σημεία του σώματος. Απολαμβάνουμε μασάζ στον αυχένα, στη μέση, στην πλάτη, στα πόδια, στις γάμπες, χωρίς να παρακαλένω στον άλλον τρίψε με, που δεν βρίσκουμε και ποτέ συνήθως κανέναν. Και κοιτάξτε, φίλοι και φίλες, πόσο εύκολα δουλεύει. Καταρχήν το βάζουμε στην πρίζα, έχει πολύ μεγάλο καλώδιο. Πατώντας αυτό το ανάγλυφο κουμπάκι εδώ, η συσκευή μπαίνει σε λειτουργία και βλέπετε αυτές τις δύο μπίλιες που έχουν διπλούς κυλίνδρους που γυρίζουν περιστροφικά και κάνουν το εκπληκτικό μασάζ σιάτσου που ανακουφίζει, αναζωογονεί, περνάνε μυϊκή πόνη σε πολλά σημεία του σώματος, γιατί είναι σαν να έχουμε τα δάχτυλα του φυσιοθεραπευτή να μας κάνουν αυτές τις υπέροχες μαλάξεις. Και όπως βλέπετε, πατώντας το κουμπάκι, συνδυάζει και την υπέροχη θέρμανση, το infrared massage, που οι διαθερμίες είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο, γιατί βοηθούν στο μεταβολισμό των κυτάρων, αυξάνουν την κυκλοφορία του αίματος και φεύγουν πιο γρήγορα η μυϊκή πόνη. Δηλαδή, αν κάνουμε σκέτο μασάζ, είναι πάρα πολύ καλό, αλλά αν το συνδυάζουμε και με τη θέρμανση, είναι κάτι το τέλειο. Και όπως είπαμε, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές εφαρμογές. Δηλαδή, δέστε μερικά πλάνα, πώς μπορούμε να το βάλουμε, ας πούμε, στον αυχένα μας. Όπως είμαστε ξαπλωμένοι στο κρεβάτι ή ακόμα και κάτω στο πάτωμα, μπορούμε να το βάλουμε σε ένα καναπέ ή σε μια καρέκλα να κάνουμε στη μέση μας. Υπέροχο μασάζ σιάτσου. Μπορούμε να το βάλουμε στις γάμπες, όπως είμαστε ξαπλωμένοι στο κρεβάτι, ή τη μια γάμπα μέσα 5 λεπτά και 5 λεπτά την άλλη, ή και τις δύο γάμπες μαζί, να μας βοηθήσει την καλή κυκλοφορία στα κάτω άκρα. Γενικά δεν υπάρχει περιορισμό στο χέρι μας. Βλέπετε εδώ πώς το κάνω τώρα εγώ. Μπορούμε να βάλουμε μέσα εδώ τον καρπό, και οριζόντια όπως το έχω τώρα, αλλά και κάθετα. Και με αυτές τις μαλάξεις, πολλά άτομα που κουράζονται σε ένα κομπιούτερ μπροστά, σε ένα πληκτρολόγιο ενός υπολογιστή, που γενικά οι κυρίες που κάνουν πολλές δουλειές στο σπίτι και έχουν πιασμένα και κουρασμένα νεύρα, παθαίνουν σύνδρομο καρπιαίου σωλήνα, παθαίνουν ατενοντίτιδα, βοηθάει πάρα πολύ το μασάζ να χαλαρώσουν οι μυς και να βοηθήσει πάρα πολύ. Γενικά είναι ένα εξαιρετικό προϊόν που βλέπετε και σε μια απλή καρέκλα που σας δείχνουμε ένα πλάνο τώρα. Μπορείτε να το βάλετε με αυτή την ωραία ζωνίτσα, αυτό τον ημάντα που έχει εδώ. Το φοράμε δηλαδή σε μια καρέκλα, μένει σταθερό το μασάζ εκεί. Οπότε καθόμαστε, βάζουμε πίσω την πλάτη, τη μέση ακριβώς στο σημείο που θέλουμε και το μασάζ γίνεται σε ένα τοπικό σημείο. Ένα πραγματικά εξαιρετικό προϊόν που ενώ αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, δουλεύει με ρεύμα και πολύ χαμηλή κατανάλωση, έχει και ένα άλλο προνόμιο. Βλέπετε εδώ που συνδέεται δηλαδή το ρεύμα από την πρίζα που έρχεται κανονικά η παροχή, αυτό το βυσματάκι εδώ βγαίνει και αν θέλετε από ένα κατάστημα που πουλάει αξεσουάρ αυτοκινήτου, μπορείτε να αγοράσετε έναν αντάπτορα που είναι 12 βολτός, μπαίνει στον αναπτήρα του αυτοκινήτου, παίρνει ρεύμα από την μπαταρία και μπορούμε και στο αυτοκίνητο, αν κουραστεί ένας οδηγός, ο συνοδηγός ή στο πίσω κάθισμα από ένα μακρινό μεγάλο ταξίδι ή επαγγελματίες οδηγοί που κουράζονται, προσαρμόζονται τον αντάπτορα που μπαίνει στον αναπτήρα, γίνεται και 12 βολτό και δουλεύει και εκεί. Βέβαια τώρα το δουλεύουμε στο ρεύμα, 0 κατανάλωση, μπορούμε να το απολαμβάνουμε σε πολλά χρονικά περιθώρια της ημέρας, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ. Είναι ενδεδειγμένο για όλες τις ηλικίες, αλλά κυρίως για τα άτομα τρίτης ηλικίας, που όπως βλέπετε, κυρία Παναγούλια, είναι πολλές ώρες μέσα μες στο σπίτι μόνα τους. Κάθονται, ψάχνουν κάποιον να τους τρίψει άμα πονάνε κάπου και δυστυχώς δεν υπάρχει κανείς. Έχοντας λοιπόν για συντροφιά αυτό το υπέροχο μαξιλαράκι, λίγο στον αυχένα, λίγο στη μέση, λίγο στην πλάτη, λίγο στα πόδια, σε όλα τα μέρη του σώματος, μπορούν να απολαύσουν το μασάζ, να αισθανθούν πολύ καλύτερα και πραγματικά μας λένε πάρα πολλές ευχαριστίες από το τηλέφωνο, γιατί το έχουν στο σπίτι, το απολαμβάνουν μόνα τους όπως είναι και δεν έχουν ανάγκη κανέναν. Ένα πραγματικά εξαιρετικό προϊόν, το οποίο είναι ευρωπαϊκό, έχει 3 χρόνια εγγύηση. Σας το παραδίδουμε από το πρωί στο βράδυ στο χώρο σας, χωρίς έξοδα αποστολής, για να σας κάνω μια εντυπωσιακή προσφορά. Όπως κάνουμε συνήθως στα προϊόντα που φέρνουμε στην εκπομπή σας, κυρία Παναγούλια, για τους 10 πρώτους θα τηλεφωνήσουν τώρα στο 210-88-37-200, θα ζητήσετε το μαξιλαράκι μασάζ και από 100 ευρώ θα το πάρετε μόνο στα 75 ευρώ. Το φέρνουμε στο χώρο σας από σήμερα και μέχρι 10-15 μέρες, όποτε είστε έτοιμοι εσείς οικονομικά, χωρίς να σας χρεώσουμε έξοδα αποστολής, με 3 χρόνια εγγύηση, το βιβλίο οδηγιών στα ελληνικά και την απόδειξή σας. Ένα πραγματικά εξαιρετικό προϊόν που όποιος δεν το έχει αποκτήσει, ήρθε τώρα η στιγμή να το πάρει. Χαίρομαι όμως πάρα πολύ, γιατί ήρθε η ώρα να δείξουμε το πολύ δημοφιλές προϊόν της εταιρείας σας, το γνωστό ρεφλεξολόγο πελμάτων, που τυχάνει να είναι και το αγαπημένο δικό μου προϊόν. Οπότε δεν έχουμε παρά να πούμε τα πλεονεκτήματα, κύριε Βασίλη. Έχετε δίκιο, κυρία Παναγούλια. Αυτό είναι ένα λατρεμένο προϊόν για χιλιάδες κόσμο που το έχει αγοράσει. Και εσείς, είστε και εσείς μεταξύ αυτών και έχετε πει τα καλύτερα. Και όντως είναι από τα πιο δημοφιλή προϊόντα της αντιπροσωπείας μας. Λέγεται ρεφλεξολόγος πελμάτων γιατί είναι ένα εξειδικευμένο μηχάνημα που κάνει μασάζ κάτω από τα πέλματα, σε ένα ειδικό σημείο του σώματος, που όμως εκεί καταλήγουν όλες οι απολύξεις των νεύρων, το ξέρει σχεδόν ο περισσότερος κόσμος. Και κοιτάξτε πόσο εύκολα δουλεύει. Το βάζουμε στην πρίζα, έχει μεγάλο καλώδιο, πολύ χαμηλή κατανάλωση, απλά να μην χρειαζόμαστε μπαταρίες. Και καθόμαστε ή στην καρέκλα ή στον καναπέ ή στην πολυθρόνα μας ή και στο κρεβάτι μας καθιστή και πατάμε τα ποδαράκια επάνω 5, 10, 15 λεπτά να μας κάνει μασάζ.
Πώς λειτουργεί? Ένα γενικό διακόπτη έχει εδώ, το σηκώνω λίγο να το δει ο κόσμος. Όταν τον πατήσω την πρώτη φορά και ο διακόπτης γίνει σε μπλε χρώμα, όπως βλέπετε τώρα, αγαπητοί φίλοι και φίλες, γυρίζουν 18 δαχτυλάκια, 18 ακροφύσια ταυτόχρονα κάτω από τα δύο πέλματα, μας κάνουν ένα θαυμάσιο κυκλικό μασάζ ιάτσου, οπότε ενεργοποιούν τις απολύξεις των νεύρων, ξεπρίζουν τα πόδια, βοηθούν στην καλή κυκλοφορία και γενικά αισθανόμαστε περίφημα. Αν όμως κάποιος αισθάνεται ότι τα πόδια του είναι παγωμένα, κυρίως στους χειμερινούς μήνες, έχουμε και εδώ μια λύση, γιατί ξαναπατώντας τον ίδιο διακόπτη άλλη μια φορά, βλέπετε εδώ γίνεται σε κόκκινο χρώμα, κοκκινίζει και η πλάκα, όσο μπορούμε να δούμε εδώ από τα φώτα που έχουμε στο στούντιο. Οπότε το μασάζ γίνεται και ζεστό, και αν έχουμε πολύ παγωμένα κάτω άκρα, μπορούμε να ζεστάνουμε και τα πόδια μας. Διπλή λοιπόν επιλογή, και στο τρίτο πάτημα κλείνει η συσκευή. Δηλαδή τόσο απλό είναι. Στο πρώτο πάτημα σκέτο μασάζ, στο δεύτερο μασάζ με θέρμανους και στο τρίτο είναι κλειστό. Είναι για όλο τον κόσμο, δηλαδή για άτομα που δουλεύουν πολλές ώρες ορθοστασία, όπως είναι άτομα σε κομμωτήρια, άτομα σερβιτόροι, σερβιτόρες σε μπάρι, σε εστιατόρια, άτομα που δουλεύουν ή που κάνουν χορό σε σχολές χορού, που ταλαιπωρούνται πάρα πολύ τα πόδια τους, σε θύλακες, σε αθλητές. Γενικά για όλο τον κόσμο, αλλά ίσως είναι το ενδεδειγμένο μηχάνημα για τα άτομα τρίτης ηλικίας, επειδή τα πόδια τους είναι πονεμένα, είναι πρισμένα και ψάχνουν κάτι να ξεκουραστούν. Μπορείτε να το κάνετε όπως βλέπετε τώρα και σε ένα βίντεο, γιατί σας παρακάλεσα να το δοκιμάσετε και θέλω μετά από λίγο να το σχολιάσετε κιόλας τι αισθανθήκατε σε αυτό το μηχάνημα. Να το κάνετε και με τις κάλτσες σας και με γυμνά τα πέλματα, χωρίς παπούτσια βέβαια, για να το αισθανθούμε. Βλέπετε είναι 6 ζώνες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, που κάθε ζώνη έχει 3 δαχτυλάκια, 3 ακροφύσια, άρα σύνολο 18. Οπότε, ό,τι νούμερο πόδι και να έχει ο άλλος, δηλαδή μέχρι και 48 νούμερο πόδι, πατάμε επάνω. Γυρίζουν ταυτόχρονα ακριβώς και είναι για όλο τον κόσμο. Ένα εξαιρετικό μηχάνημα, που βεβαίως ο κόσμος που παρακολουθεί τις εκπομπές σας θα έχει δει, γιατί το έχουμε δείξει και άλλες φορές, αυτόν τον ωραίο χάρτη ρεφλεξολογίας που βλέπετε εδώ, φίλοι και φίλες. Αυτά είναι τα δύο ανθρώπινα πέλματα, το αριστερό και το δεξιό πέλμα, και βλέπετε ότι σχεδόν όλα τα ζωτικά όργανα του ανθρώπινου οργανισμού έχουν μια νευρική απόλυξη κάτω από το πέλμα. Βλέπετε, ξεκινάει πάνω είναι η ζώνη του αυχένα, πιο κάτω είναι οι πνεύμονες, το πάγκρεας, το σηκώτη, το στομάχι, η καρδιά, τα μάτια, τα νεφρά. Όλα δηλαδή τα βασικά ζωτικά όργανα του ανθρώπου έχουν μια νευρική απόλυξη κάτω από το πέλμα. Οπότε λοιπόν, και ξεκουράζουμε τα πόδια μας και βοηθούμε το κυκλοφορικό και να ανακουφιστούμε, να χαλαρώσουμε, αλλά ταυτόχρονα ευεργετούμε και τα υπόλοιπα όργανα του σώματος, γιατί όπως είπαμε, όλα έχουν μια νευρική απόλυξη κατά το πέλμα. Ένας δε φίλος μου ορθοπαιδικός μου είπε ότι αν κάνουμε έστω συγκεντρωτικά 10 με 15 λεπτά την ημέρα, και σε 5 λεπτά τώρα και 5 λεπτά αργότερα και 5 λεπτά το βράδυ, και συγκεντρωτικά όλο το μασάζ μαζί, είναι σαν να έχουμε περπατήσει περίπου 2 χιλιόμετρα στην παραλία στα Βότσαλα με τα πόδια μας χωρίς παπούτσια. Βλέπετε και εδώ τη συσκευασία, αγαπητοί φίλοι και φίλες, που έχει αυτή τη φωτογραφία για να καταλάβετε. Έχει μια φωτογραφία με Βότσαλα και χαλίκι ακριβώς, για να καταλάβει ο κόσμος ότι θα είναι σαν να κάνει αυτού του είδους το μασάζ. Ισοδυναμεί. Που είναι εξαιρετικό. Να σας πω ότι θα σας κάνω μια πολύ ωραία προσφορά. Βεβαίως το μηχάνημα έχει 5 χρόνια εγγύηση. Συνοδεύεται από βιβλίο οδηγιών στα ελληνικά, από έχρωμο χάρτη ρεφλεξολογίας, από οδηγίες χρήσεως. Και θα σας κάνω μια ωραία προσφορά για τους 10 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν τώρα στο 210-88-37-200. Θα πάρουν αυτό το υπέροχο μηχάνημα από 145 στα 120 ευρώ. Δεν χρεώνουμε έξοδα αποστολής. Το φέρνουμε στο χώρο σας όπου μας πείτε εσείς, σε οικιακό επαγγελματικό χώρο, από το πρωί ως το βράδυ, με την απόδειξή σας, με την εγγύησή σας και τις οδηγίες χρήσεως. Και κάνουμε και ένα πολύ ωραίο δώρο, φίλοι και φίλες. Ας δείξει λίγο η κάμερα εδώ να δει ένα πολύ ωραίο δώρο. Είναι αυτό το βιβλίο της ρεφλεξολογίας, ένα πολύ ωραίο καθαραγραμμένο βιβλίο, που στο πίσω μέρος έχει και εδώ τυπωμένο τον έχρωμο χάρτη ρεφλεξολογίας. Και έτσι θα ήθελα, κυρία Παναγούλια, να με βοηθήσετε λίγο. Διαλέξτε ένα τυχαίο σημείο, σας έχω δώσει και εσάς ένα, από το βιβλίο της ρεφλεξολογίας, και διαβάστε 3-4 λογάκια που βοηθάει αυτό το μηχάνημα. Έτσι, λίγα λόγια για τη ρεφλεξολογία. Πολύ καλή δουλειά βλέπω. Για διαβάστε λίγο να δούμε. Λοιπόν, αναφέρει το βιβλίο πως με τη ρεφλεξολογία φεύγει το άγχος, χαλαρώνουν οι εντάσεις και απελευθερώνονται οι θεραπευτικές δυνάμεις του σώματος. Όλες οι λειτουργίες του οργανισμού εναρμονίζονται και διευκολύνεται η διαδικασία αυτοθεραπείας του ατόμου. Πολύ σημαντικό. Καλυτερεύει η κυκλοφορία, ενισχύεται το ανοσοποιητικό, εξισορροπεί το ορμονικό και λειτουργούν καλύτερα τα πεκριτικά όργανα. Οπότε επιτυχάνεται αποτοξίνωση του οργανισμού. Είδατε λοιπόν, ένα μικρό κεφάλαιο επιλέξατε. Πόσο χρήσιμα πράγματα θα διαβάσετε, φίλοι και φίλες, από αυτό το ωραίο δώρο που σας κάνουμε, το βιβλίο της ρεφλεξολογίας, σε όσους αγοράσουν τον ρεφλεξολόγο πελμάτων. Και κλείνοντας την ενότητα αυτού του προϊόντος, επειδή βλέπουμε τώρα, μας δείχνει ο σκηνοθέτης μας κάποια πλάνα που το δοκιμάσατε και εσείς λίγο νωρίτερα πριν κάνουμε την εκπομπή, έτσι πέστε 2 λόγια πώς είδατε αυτό το μηχάνημα, αλλά πέστε το με το χέρι στην καρδιά. Βεβαίως. Εγώ θα καταθέσω ότι η αίσθηση που έχει κανείς πάνω σε αυτό το μηχάνημα είναι πραγματικά σαν να πετάει στον ουρανό. Δηλαδή του δίνει μια αίσθηση ελάφρυνσης στα βαριά πόδια και μια ανακούφιση ταυτόχρονα, επειδή πιάνει όλη την επιφάνεια του πέλματος, χάρη βεβαίως στο σχεδιασμό του,
Και νομίζω ότι με λίγη καλή χρήση, δηλαδή συνέπεια του χρήστη, όπως το είπατε. Καθημερινή θα έλεγα εγώ. Καθημερινή, γιατί είναι άφοβο βεβαίως. Έτσι, βεβαίως. Και δοκιμασμένο το προϊόν. Λίγα λεπτά κάθε μέρα, νομίζω ότι στο τέλος ίσως και να καταφέρει σε μεγάλο ποσοστό να λύσει το πρόβλημα της αίσθησης των κουρασμένων ποδιών και της βαρύτητας. Και να βοηθήσει και τα υπόλοιπα όργανα του σώματος. Αφού δεν πάμε στη θάλασσα, τουλάχιστον να έχουμε στο σπίτι μας και τώρα είμαστε και στο χειμώνα, πώς να βρούμε τη θάλασσα χειμωνιάτικα, κυρία Παναγούλια. Λοιπόν, τηλεφωνήστε λοιπόν φίλοι και φίλες στα 120 ευρώ με 5 χρόνια εγγύηση, με δώρο το βιβλίο της ρεφλεξολογίας, την εγγύησή σας, την απόδειξή σας και τις οδηγίες χρήσεως. Σας περιμένουμε μόλις τώρα. Και επειδή πάντα η εταιρεία σας μας έχει συνηθίσει να μας καλύπτει απόλυτα τις ανάγκες σαν αγοραστικό κοινό, ας περάσουμε να δείξουμε κάποια προϊόντα που από ό,τι βλέπω είναι απόλυτα απαραίτητα λόγω εποχής. Για πείτε μας. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλο το τηλεοπτικό κοινό και όλους τους Έλληνες τηλεθεατές για τη μεγάλη απήχηση που είχαν στην περσινή χειμερινή περίοδο για τα θερμαινόμενα υποστρώματα, τις θερμαινόμενες υποκουβέρτες της Πλούτων Ελλάς. Είχε μια τεράστια απήχηση ο κόσμος, γιατί ξέρει ο κόσμος να ξεχωρίζει το καλό, κυρία Παναγούλια, βλέπει την ποιότητα, βλέπει τις προδιαγραφές, βλέπει τις εγγύησεις και θέλει πάντα να κοιμάται, επειδή είναι ένα προϊόν που μπαίνει στο κρεβάτι μας για πολλούς μήνες το χρόνο και για πολλές ώρες ημερησίως τη χρησιμοποιούμε. Θέλει πρώτα απ' όλα να έχει ποιότητα αλλά και ασφάλεια. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το σπουδαίο προϊόν που ειλικρινά σας το λέω, φίλοι και φίλες, δεν θα το βρείτε πουθενά. Είναι το μονό θερμαινόμενο υπόστρωμα, μονή θερμαινόμενη υποκουβέρτα. Κοιτάξτε καταρχήν γιατί ποιότητα μιλάμε. Βλέπετε χοντρό σαν μπάπλωμα. Είναι πάρα πολύ πλούσιο το υλικό του και να πω την αλήθεια, δεν έχω πιάσει παρόμοια ποιότητα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, έχει και 4 λαστιχάκια που αν θέλουμε το πιάνουμε στις 4 γωνίες του στρώματος, αλλά και αν δεν το πιάσουμε, επειδή είναι χοντρό όπως βλέπετε το υπόστρωμα αυτό, κάθεται ακριβώς εκεί που θα το βάλουμε. Απλά έχουμε και την επιλογή να το σφινώσουμε κάτω από το στρώμα στις 4 γωνίες. Αυτό λοιπόν, και όπως όλα τα υποστρώματα, ξέρετε φίλοι και φίλες, μπαίνει κάτω από το κατοσέντονο, ανάμεσα δηλαδή στο κατοσέντονο και στο στρώμα, από το ύψος του μαξιλαριού και κάτω και ζεσταίνει το κρεβάτι μας μέχρι τα πόδια. Εδώ όμως έχουμε μια πρωτοπορία, γι' αυτό σας λέω δεν υπάρχει πουθενά. Έχουμε βεβαίως την επιλογή, επειδή το μήκος είναι 1,50 και το πλάτος είναι 80 πόντους. Έχουμε λοιπόν επιλογή να ζεστάνουμε όλο το υπόστρωμα και όλο το κρεβάτι, αλλά για άτομα που τυχόν έχουν κυρσούς, έχουν φλεβίτη στο πόδι, έχουμε με το τηλεχειριστήριο εδώ τη δυνατότητα να βάλουμε να ζεστάνει η κουβέρτα μόνο από τον αυχένα μας σχεδόν μέχρι τη μέση, μόνο αυτό το μισό δηλαδή μέρος της θερμαινόμενης υποκουβέρτας, ή να ζεστάνει από τη μέση μέχρι τα πόδια. Δηλαδή, άτομα που δεν θέλουν, βλέπετε εδώ το χειριστήριο με μια απλή κίνηση, πατάτε εδώ τα ανάλογα κουμπάκια, μπαίνουν τα προγράμματα που θέλουμε. Η έντασή της είναι σε 6 διαβαθμίσεις που μπορεί να δώσει θερμότητα. Το ρυθμίζουμε δηλαδή πανεύκολα με ψηφιακή οθόνη όπως βλέπετε εδώ και ρυθμίζουμε ή να ζεστάνει όλο το υπόστρωμα ή να ζεστάνει από τη μέση και κάτω ή από τη μέση και προς τα πάνω. Είναι ένα ιδιαίτερο προνόμιο που βλέπετε σε αυτό το θερμενόμενο υπόστρωμα. Τελευταίο μοντέλο, δεν θα το βρείτε πουθενά, αλλά έχω να σας πω και για την ποιότητα, γιατί όπως βλέπετε κυρία Παναγούλια, τώρα το έχω στην πρίζα αυτή τη στιγμή, σε απλή πρίζα, 0 κατανάλωση έχουν. Πατώντας αυτά τα 2 κουμπάκια εδώ, αποσπάτε το χειριστήριο και πέστε μου εσείς σαν γυναίκα που ασχολείστε με αυτά τα προϊόντα, αν έχετε ακούσει θερμενόμενο υπόστρωμα να πλένετε στο πλυντήριο. Δεν συνηθίζεται. Λοιπόν, βλέπετε με μια απλή κίνηση απέσπασα το χειριστήριο τώρα. Οπότε αυτό το θερμενόμενο υπόστρωμα όταν λερώσει, όταν βραχεί, αν χυθεί κάτι επάνω, μπορούμε να το βάλουμε στο πλυντήριο και στη λεκάνη μας στους 30 βαθμούς με χλιαρό νερό και ελαφρύ απορρυπαντικό, να την πλύνουμε, να την έχουμε πάντα καθαρή. Επειδή ο λαός είναι σοφός και πάντα έλεγαν όλοι, και κυρίως οι παλαιότεροι, ότι μια φωτογραφία sont 1000 λέξεις. Αν δει ο κόσμος αυτή την ποιότητα που βλέπετε εδώ, πιστεύω θα καταλάβει πολλά. Και το πάχος αυτής της θερμενόμενης υποκουβέρτας. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά εγώ που το πιάνω. Φαίνεται σαν τσιγαρόχαρτο οι άλλες που κυκλοφορούν στην αγορά και δεν ξέρουμε και τι περιέχουν μέσα. Εδώ βλέπετε ένα πλούσιο προϊόν, εξαιρετική ποιότητα, τη βλέπετε, λευκή, πολύ ωραία. Πλενόμενο στο πλυντήριο και έχει και 5 χρόνια εγγύηση. Και απομονώνει τις ζώνες που μας είπατε που είναι πρωτοποριακό. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Να θέλουμε να ζεστάνουμε δηλαδή μόνο το μισό σώμα ή το υπόλοιπο σώμα ή και όλο το σώμα. Να μας βοηθήσει βεβαίως, όπως είπαμε, να πάρει όλη την υγρασία από το στρώμα, να βοηθήσει στα αθλητικά, στη δισκοπάθεια, στους πόνους στη μέση, πόνους στην πλάτη, πόνους στον αυχένα. Πάρα πολύ χρήσιμο προϊόν. Να έχουμε ένα ωραίο ζεστό κρεβάτι. Και κοιτάξτε κάτι σημαντικό που σας είπα για την ποιότητα. Εδώ στο κουτί του επάνω στη συσκευασία βλέπετε αυτό το σήμα της Ecotex. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι πριν φτάσει στην Ελλάδα έχει περάσει από το εργοστάσιο 100 τεστ, ότι δεν έχει μέσα καρκινογόνα υλικά, βλαβερές ουσίες και η ποιότητα του υλικού είναι καταπληκτική για να ξαπλώσει, να κοιμηθεί άφοβα, ότι θα έχει ένα κορυφαίο υλικό στο κρεβάτι. Και για μεγάλο διάστημα. Και βεβαίως βλέπετε δίπλα και τα 5 χρόνια εγγύηση που δίνει το εργοστάσιο. Όπως είπαμε, αν κάτι συμβεί, δεν ασχολούμαστε με σέρβις, αλλά την αντικαταστούμε με καινούρια. Και να σας πω και κάτι τελευταίο, ότι αυτό το καταπληκτικό μονό θερμενόμενο υπόστρωμα έχει και χρονοδιακόπτη, φίλοι μου, και αν θέλετε, μπορεί να δουλεύει βέβαια συνέχεια, μπορείτε να την προγραμματίσετε από το τηλεχειριστήριο που έχει
το χρονοδιακόπτη επάνω, να κλείσει μόνη της σε 1,5, σε 3, σε 6, μέχρι και 10 ώρες. Δηλαδή, εδώ από το τηλεχειριστήριό της, επάνω που έχει εδώ το timer, βάζετε εσείς το χρόνο που θέλετε, ανάβει στην ψηφιακή οθόνη και ακόμα και αν φύγετε, η κουβέρτα θα κλείσει μόνη της. Και να σας πω και κάτι σημαντικό, ότι αυτή η υποκουβέρτα, σε λίγο που θα σας κάνω την προσφορά, μπορεί κάποιοι να θεωρήσετε ότι είναι ακριβή. Όμως, αυτά που σας παρέχει αυτό το πραγματικά παπλωματάκι που βλέπετε εδώ, χοντρή, βελούδινη, απαλή, καπιτονέ, οι παλαιότεροι λέγανε ότι το ακριβό είναι και φτηνό. Θα σας κάνω μια πολύ ωραία προσφορά. Για όση ώρα διαρκεί η εκπομπή, και τώρα υπάρχουν άτομα στο τηλεφωνικό κέντρο, τηλεφωνήστε στο 210 88 37 200 και θα αποκτήσετε αυτό το θαυμάσιο μονό θερμαινόμενο υπόστρωμα από τα 105 στα 85 ευρώ. Σας το φέρνουμε χωρίς έξοδα αποστολής από το πρωί ως το βράδυ σε ημέρα και ώρα που θέλετε εσείς. 5 χρόνια εγγύηση, το βιβλίο οδηγιών στα ελληνικά και την απόδειξή σας. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα. Συνεχίζουμε λοιπόν με την ίδια σειρά προϊόντων, όμως από ό,τι βλέπω εδώ αλλάζει το μέγεθος. Βεβαίως, κυρία Παναγούλια, ενώ μιλήσαμε νωρίτερα για το μονό θερμαινόμενο υπόστρωμα, τώρα θα μιλήσουμε και για το διπλό, γιατί πάρα πολλά κρεβάτια είναι με διπλά. Ο κόσμος είναι 2 άτομα στο κρεβάτι και θέλουν να ζεσταθούν σε όλο το κρεβάτι τους. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή τη θαυμάσια διπλή θερμαινόμενη υποκουβέρτα, η οποία είναι της ίδιας κλάσης με την προηγούμενη τιμονή. Βλέπετε πόσο χοντρή είναι, στηρίξουμε και έτσι κάτω να πέσει, να τη δει ο κόσμος τι ποιότητα είναι. Βλέπετε σαν πάπλωμα χοντρή δηλαδή, δεν φαίνονται καλώδια, δεν φαίνονται αντιστάσεις. Ένα σπουδαίο προϊόν, το οποίο όπως βλέπετε έχει 2 χειριστήρια, επειδή ακριβώς είναι διπλή, έχει και 4 λάστιχα στις γωνίες. Όπως πολύ σωστά κάνετε και εσείς, κυρία Παναγούλια, αν θέλουμε το περνάμε κάτω από το στρώμα στις γωνίες να μένει σταθερή. Αλλά όπως βλέπετε, φίλοι και φίλες, είναι τόσο χοντρό το υλικό της, όπως λέμε, σαν πάπλωμα, το οποίο όπου τη βάλουμε μένει ακριβώς εκεί. Βεβαίως και αυτή τη βάζουμε κάτω από το κατοσέντονο, ανάμεσα στο στρώμα και στο κατοσέντονο. Ζεσταίνει πολύ ωραία το κρεβάτι μας, αλλά έχουμε το προνόμιο εδώ ότι αν είναι 2 άτομα στο κρεβάτι και ο ένας δεν θέλει να ζεστάνει πολύ τη δική του μεριά ή ο άλλος θέλει να έχει ακόμα περισσότερη θέρμανση, είναι σαν να χωρίζεται η κουβέρτα στη μέση, η υποκουβέρτα. Λοιπόν, γι' αυτό έχει τα 2 χειριστήρια. Βλέπετε, έχετε ένα εσείς, ένα εγώ. Δηλαδή, αν τώρα κάποιος είχαν εξαπλώσει 2 άτομα και ήθελε να ζεστάνει μόνο αυτή τη μεριά, έχει 3 διαβαθμίσεις, ανοίγοντας το διακόπτη εδώ στο 1, 2 ή 3, ανάβει το αντίστοιχο λαμπάκι εδώ να ξέρουμε πού λειτουργεί και ζεσταίνει μόνο αυτή η πλευρά. Αν ήθελε ο άλλος από εκεί να το έχει στο 1, ας πούμε, ή πιο χαμηλή ή καθόλου θέρμανση, δεν το ανοίγει καθόλου. Είναι λες σαν να χωρίζει στη μέση, ακριβώς γιατί ο άλλος σου λέει: εγώ θέλω πάρα πολύ ζεστό το μέρος μου, ο άλλος σου λέει: δεν θέλω καθόλου ζεστή, το θέλω σε μια μέτρια θερμότητα. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν, το οποίο από την ώρα που θα το ανοίξουμε, επειδή ζεσταίνει πάρα πολύ το κρεβάτι, έχει χρονοδιακόπτη και στις 3 ώρες κλείνει μόνο του. Απίστευτο, τι μας λέτε. Δηλαδή, αντί να θέλουμε να ξυπνήσουμε τη νύχτα, να την κλείσουμε κλπ., έχει ζεστάνει τόσο ωραία το κρεβάτι μας, στις 3 ώρες κλείνει αυτόματα μόνο της, αλλά αν θέλουμε την ξανανοίγουμε και δουλεύει άλλες 3 ώρες. Έχει δηλαδή και αυτό το προνόμιο ότι σβήνει μόνο της στις 3 ώρες. Ή αν το πρωί ξυπνήσουμε, φύγουμε βιαστικά για τη δουλειά ή να πάμε κάπου και την έχουμε αφήσει αναμένη, πάλι αυτή θα κλείσει στις 3 ώρες. Είναι και για θέμα ασφαλείας δηλαδή. Βεβαίως η ποιότητα είναι εκπληκτική. Και πού βοηθάει αυτό το προϊόν? Πάρα πολλές πολυκατοικίες, πάρα πολλές μονοκατοικίες, πάρα πολλά σπίτια γενικά και φέτος θα έχουν ελλειπή θέρμανση. Έτσι. Τι γίνεται λοιπόν? Κυκλοφορούμε σε ένα παγωμένο σπίτι, παθαίνουμε αθλητικά, παθαίνουμε δισκοπάθειες, πονάνε τα κόκαλά μας. Αν λοιπόν το κρεβάτι μας που κοιμόμαστε πάρα πολλές ώρες την ημέρα και το βράδυ και το μεσημέρι και άλλες ώρες της ημέρας είναι ζεστό, τουλάχιστον γλιτώνουμε από τα κρυοπαγήματα που παθαίνουμε κυκλοφορώντας μέσα στο παγωμένο σπίτι. Και φέρνει και καλή διάθεση βασικά. Βεβαίως, αυτό παρατήρησα πέρσι που είχα πάρει και εγώ το αντίστοιχο προϊόν. Ναι, είχε φτιάξει τη διάθεσή μου μέσα στο σπίτι. Και είχατε μείνει ενθουσιασμένοι, τουλάχιστον κοιμόσασταν σε ένα ζεστό κρεβάτι. Πάρα πολύ. Να σας πω, φίλοι και φίλες, ότι οι διαστάσεις αυτού του διπλού θερμαινόμενου υποστρώματος είναι 1,55 το μήκος επί 1,40 το πλάτος. Αλλά όπως είπαμε, με τα 2 χειριστήρια είναι σαν να χωρίζει στη μέση υποκουβέρτα και μπορούμε να ζεσταίνουμε ή το ένα μέρος ή το άλλο και τα 2 μαζί. Λοιπόν, έχει και αυτή το προνόμιο ότι αν θέλουμε, πέστε ότι χύθηκε κάτι επάνω, τηλερώθηκε, ότι έχει γίνει κάτι και θέλουμε να την καθαρίσουμε. Βλέπετε εδώ μια απλή κίνηση, κάντε το κι εσείς. Τραβάμε το χειριστήριο από εδώ, από την ένωσή του, όπως το έβγαλα εγώ. Τραβήχτε το να δείτε πόσο εύκολα βγαίνει. Έτσι. Αποσπώνται δηλαδή τα 2 χειριστήρια που έχει. Οπότε τη βάζουμε στο πλυντήριο στους 30 βαθμούς σε χαμηλή θερμοκρασία με ελαφρύ απορρυπαντικό ή και στη λεκάνη και μπορούμε να την πλύνουμε ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή, αν βραχεί, αν λερώσει, είναι πλενόμενη στο πλυντήριο ή στη λεκάνη. Δηλαδή κάτι εντυπωσιακό, γιατί μην ξεχνάτε ότι αυτή η κουβέρτα, παρότι δεν φαίνεται επειδή είναι χοντρή σαν πάπλωμα, έχει μέσα καλώδια, έχει σειρματάκια και όμως είναι πλενόμενη. Αυτό το λέω για να δείξω τι κλάση είναι, τι κατηγορία είναι. Αυτές όλοι οι φίλοι τηλεθεατές που τις προτιμούν τα τελευταία χρόνια μας λένε μόνοι τους ότι είναι θερμαινόμενα υποστρώματα των 5 αστέρων. Δηλαδή είναι το top που κυκλοφορεί στην αγορά. Εγώ θα σας πρότεινα να το πάρετε όλοι, να ζεσταθείτε πραγματικά και όπως σας είπα νωρίτερα και για το προηγούμενο μοντέλο, ο κόσμος πια έχει μάθει να ξεχωρίζει το καλό από το κακό. Δηλαδή, έτσι θα σας το έλεγα υπό τύπου ερωτήσεως, φίλοι και φίλες. Θέλετε να κοιμηθείτε πάνω σε ένα συνθετικό υλικό, πάνω σε ένα νάιλον που δεν έχει εγγύηση, που δεν έχει ασφάλεια, ή θέλετε να κοιμηθείτε σε αυτό το κορυφαίο προϊόν που θα το έχετε για 20 με 30 χρόνια και θα σας παρέχει και ποιότητα υλικού και ασφάλεια και πλενόμενο και 5 χρόνια εγγύηση και ό,τι πάθει το αλλάζουμε καινούριο?
Την κρίση την αφήνω σε εσάς και την απόφαση. Και επειδή μιλήσαμε για ποιότητα υλικού και για ασφάλεια προϊόντος, βλέπετε φίλοι μου σε ένα κοντινό πλάνο στη συσκευασία το σήμα της Ecotex, που σημαίνει ότι πριν φτάσει στην Ελλάδα έχει περάσει στο εργοστάσιο 100 τεστ ότι αυτή η υποκουβέρτα δεν έχει μέσα βλαβερές ουσίες, συνθετικές ύλες, καρκινογόνα υλικά και ότι είναι αντιαλλεργική, αντιμικροβιακή και αντιβακτεριδιακή. Ένα πραγματικά εξαιρετικό προϊόν. Να σας κάνω μια πολύ ωραία προσφορά, κυρία Παναγούλια. Για όση ώρα διαρκεί εκπομπή, για πολλή ώρα ακόμα, όσοι τηλεφωνήσουν στο 210-88-37-200 και τώρα έχουμε άτομα στο τηλεφωνικό κέντρο παρά την ώρα που μας βλέπετε, θα πάρουν αυτό το θερμαινόμενο διπλό υπόστρωμα από τα 145 στα 110 ευρώ. Είναι μια προσφορά ειδική για την εκπομπή σας. Όταν ο άλλος πάρει στο σπίτι του ή στον επαγγελματικό χώρο αυτό το προϊόν και το ανοίξει και το δει, τότε θα καταλάβει τι αγόρασε. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα να αποκτήσετε αυτό το σπέσιο προϊόν. Ας περάσουμε όμως τώρα να δούμε ένα εντελώς καινούριο προϊόν που θα ήθελα πραγματικά να ακούσω τη χρήση του, κύριε Βασίλη. Βεβαίως. Δεν μπορώ να φανταστώ ακριβώς τι είναι. Να σας πω εγώ αμέσως και για εσάς και στους τηλεθεατές σας, κυρία Παναγούλια. Αυτό το μηχάνημα λέγεται ιονιστής καθαριστής αέρος. Τώρα πια είμαστε στο χειμώνα, αλλά όχι ότι δεν χρησιμοποιείται και το καλοκαίρι, γιατί είναι ένα μηχάνημα που στην ουσία αναπνέει πριν από εμάς για μας. Είναι δηλαδή, μπαίνει σε ένα κλειστό χώρο, σε ένα σπίτι, σε ένα γραφείο, σε ένα σαλόνι, σε ένα επαγγελματικό χώρο και βλέπετε ένα πρωτοποριακό μοντέλο με πάρα πολύ όμορφο design. Θα σας κάνω και δύο πειράματα σε λίγο να δείτε τι κάνει αυτό το μηχάνημα. Βεβαίως. Και όταν λοιπόν κάποιος έχει καπνούς από τσιγάρα στο χώρο του, έχει σκόνη, έχει καυσαέριο, έχει μύκητες, έχει μικρόβια, 1002 ακάρια που κυκλοφορούν σε ένα χώρο και δεν τα βλέπουμε, αυτό το μηχάνημα με 4 μοτέρ, όπως βλέπετε, ρουφάει, έχει 4 ταχύτητες λειτουργίας, δηλαδή την quiet, τη χαμηλή, την τελείως αθόρυβη, τη χαμηλή, τη μεσαία και την υψηλή, την turbo. Που εκεί σαρώνει σε ένα χώρο μέχρι 80 τετραγωνικά, ρουφάει όλα αυτά που είτε τα βλέπουμε είτε δεν τα βλέπουμε, καθαρίζει την ατμόσφαιρα, ιονίζει το χώρο δηλαδή και έχουμε ένα καθαρό περιβάλλον. Γιατί μην ξεχνάτε ότι εσείς, σαν νοικοκυρά που είστε, ας πούμε ότι σήμερα έχετε καθαρίσει το σπίτι σας, έχετε απολυμάνει τα πάντα, έχετε βάλει ηλεκτρική σκούπα, έχετε πλύνει με χλωρίνες τα πάντα και μετά από 10 μόνο λεπτά από το παράθυρό σας χτυπάει μια δέσμη του ηλίου και σκάει στον απέναντι τοίχο. Εκεί λοιπόν θα δείτε, παρότι τώρα καθάρισα το σπίτι μου, θα θεωρείται ένα λεφούσι εκεί μέσα στη δέσμη του ηλίου. Γιατί αυτά δεν πάβουν να εφίστανται αυτά τα μικρόβια μέσα στους κλειστούς χώρους, από τα χαλιά που πατάμε, από τις κουβέρτες, από τις μοκέτες, από όλα αυτά. Αιωρούνται, τα αναπνέουμε εμείς και τα παιδιά μας και παθαίνουμε προβλήματα στο αναπνευστικό και λέμε πού οφείλεται αυτό το πράγμα. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα, όπως σας είπα λίγο νωρίτερα, αναπνέει πριν από εσάς για εσάς. Ένα εξαιρετικό μηχάνημα, το οποίο έχει και τηλεχειριστήριο, από απόσταση 10 μέτρων δηλαδή μπορούμε να το προγραμματίσουμε να δουλέψει πιο λίγο, πιο δυνατά το μοτέρ του, πιο σιγανά. Έχει και χειροκίνητα γίνεται από εδώ από το πάνω μέρος, αλλά μπορούμε να το προγραμματίσουμε να κλείσει και μόνο του σε 1 ώρα, σε 2 ώρες, σε 4 ώρες ή και μέχρι 12 ώρες. Δηλαδή να φύγουμε εμείς για να καθαρίσει ο χώρος ή να ξαπλώσουμε για ύπνο και αυτό να είναι σε λειτουργία. Να φιλτράρει τον αέρα, να καθαρίζει το χώρο. Και δυσοσμίες παίρνει αυτό, δηλαδή μπορεί να μαγειρέψει μια νοικοκυρά κάτι, να μυρίζει το σπίτι, ας πούμε, κουνουπίδι και να το απορροφήσει. Πολύ σωστά. Αυτό θα σας έλεγα τώρα. Δηλαδή έχει ένα τριπλό φίλτρο. Αυτό είναι το πρόφιλτρο που είπαμε, το οποίο είναι πλενόμενο. Αυτό κρατάει τα χοντρά σωματίδια και τη σκόνη του χώρου. Το πλένουμε όποτε νομίζουμε, όποτε γεμίσει. Μετά έχει ένα εξαιρετικό φίλτρο ενεργού άνθρακα. Όπως αναφερθήκαμε, παίρνει όλες τις οσμές από μεγερμένα φαγητά, από τσιγάρα και αυτό είναι πλενόμενο. Και αυτό είναι το καταπληκτικό φίλτρο, το Nano Coil που είπαμε. Βλέπετε πόσο χοντρό, πολύ πιο ισχυρό από το φίλτρο HEPA που κρατάει μέχρι και το 0,1 του ενός μικροβίου, κυρία Παναγούλια. Δηλαδή κάνει απόλυτο καθαρισμό, το οποίο αυτό κάθε περίπου 18 με 24 μήνες το ανταλλάσσουμε. Έχει και δίκτυα αλλαγής του φίλτρου επάνω στο καντράν και γι' αυτό το μηχάνημα, αφού φιλτράρει τον αέρα, όπως μας βοηθάει σε άτομα που έχουν αναπνευστικά προβλήματα, αλλεργίες, ρινικό κατάρου, μικρανίες και πονοκεφάλους, χρόνια βροχίτιδα. Ένα εξαιρετικό μηχάνημα, το οποίο να πω και 2-3 τεχνικά στοιχεία. Είναι μόνο 24 βατ. Αν το βάλετε στην ταχύτητα turbo και μόνο 24 βατ την ώρα. Τίποτα δηλαδή, σαν και ένα κεράκι λάμπας, μπορεί να το έχετε μέρα νύχτα ανοιχτό και όπως είπαμε να αναπνέει πριν από εσάς για εσάς. Ζυγίζει 3 κιλά το βάρος του όλη η συσκευασία του. Έχει 3 χρόνια εγγύηση. Είναι σχεδόν αθόρυβο. Όταν το έχουμε στη μέγιστη σκάλα στην turbo, έχει μόνο 60 δεσιμπέλ θόρυβο και είναι για 80 τετραγωνικά χώρου ή για 240 κυβικά. Και φυσικά όλες οι λειτουργίες όπως γίνονται και χειροκίνητα πατώντας το κουμπάκι από εδώ, αλλά και από το χειριστήριο εδώ. Και είναι και πολύ αθόρυβο, παρατηρώ εδώ στο στούντιο τώρα. Πολύ ωραίο design. Και τώρα θέλω να σας κάνω έτσι ένα πείραμα, γιατί μάλλον να σας πω πρώτα πού βοηθάει θεραπευτικά. Δηλαδή, αν έχει κάποιος αλλεργίες αναπνευστικής οδού, χρόνια βροχίτιδα, άσθμα, ρινικό κατάρου, μικρανίες και πονοκεφάλους, όλα αυτά συνήθως οφείλονται στη θετικά φορτισμένη ατμόσφαιρα. Ο ιονιστής λοιπόν απαλλάσσει το χώρο, τον κλειστό χώρο, έτσι, γιατί δεν μπορεί να δουλέψει έξω, από όλα αυτά που είπαμε και έτσι γλιτώνουμε από πάρα πολλά προβλήματα που έχουμε στην υγεία μας. Αλλά για να δούμε και τι κάνει πραγματικά, εγώ τώρα θα το γυρίσω το μηχάνημα εδώ, θα το βάλω να δουλέψει στην ταχύτητά του εδώ
Αυτή είναι η θα μέγιστη. το γυρίσω. Είναι η μέγιστη για να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Και θα κάνουμε ένα σκληρό πείραμα τώρα. Θα δείτε, εδώ βλέπετε έχω. Είναι φύλλα χαρτιού το Α4 των 80 γραμμαρίων. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κόλλες των 80 γραμμαρίων, χαρτί Α4. Βλέπετε λοιπόν, το βάζω εδώ στο πίσω μέρος. Βλέπετε τώρα μπροστά στα μάτια σας εδώ, 7 κόλλες χαρτί των 80 γραμμαρίων, το ρουφάει το μοτέρ μέσα, το καθαρίζει και από μπροστά δεν βγαίνει τίποτα. Βγαίνει ο καθαρός αέρας. Και να σας κάνω και ένα πείραμα με το τσιγάρο τώρα, που πάρα πολλοί κόσμος έχει πρόβλημα. Βλέπετε εδώ, μου έχουν ανάψει συνεργάτες μου εδώ ένα τσιγάρο, που αυτό είναι ορατός ο καπνός. Έτσι, βλέπετε εδώ τον καπνό του τσιγάρου, φίλοι και φίλες. Το βάζω εδώ στο πίσω μέρος. Βλέπετε με πόση δύναμη το ρουφάει μέσα. Κάνει την επεξεργασία με στα φίλτρα και από εδώ μπροστά που βγαίνει ο καθαρός αέρας δεν βγαίνει τίποτα. Για να δείτε δηλαδή τι δυνατό μηχάνημα είναι και πώς θα σας απαλλάξει από πάρα πολλούς ρήπους στους εσωτερικούς χώρους. Ένα εκπληκτικό μηχάνημα. Νομίζω θα σώσει και τους αντικαπνιστές από το πρόβλημα. Που γίνονται παθητικοί καπνιστές. Βέβαια, γιατί το χειρότερο. Το τσιγάρο σε κλειστούς χώρους, σε γραφεία, σε σπίτια κλπ. Δυστυχώς, πολλές κυρίες βγάζουν το σύζυγό τους ή τους καλεσμένους στο μπαλκόνι μες στο χειμώνα και μες στο χιόνι να καπνίσουν, μόνο και μόνο γιατί δεν υποφέρεται ο καπνός του τσιγάρου ή η οσμή του τσιγάρου μες στο σπίτι. Όταν δουλεύει όμως αυτό το υπέροχο μηχάνημα που είναι και πολύ καλέσθητο, γιατί μπορεί να το βάλει σε ένα τραπεζάκι, σε ένα έπιπλο, σε ένα πάγκο, να αναπνέει λοιπόν πριν από εσάς για εσάς. Και κομψό, πολύ κομψό, πολύ ωραίο design, πολύ ωραίο. Έχει εγγύηση 3 χρόνια. Βλέπετε εδώ και από τη φωτογραφία στη συσκευασία του. Θα σας δείχνουμε αναλυτικά αυτά τα πλάνα σιγά σιγά να δείτε πώς δηλαδή βοηθάει στη σκόνη, στον καπνό του τσιγάρου, στη γύρι, στα βακτηρίδια, στα μικρόβια, στα ακάρια. Τα βλέπετε σιγά σιγά πώς περνάνε από το βίντεο αυτή τη στιγμή. Και είναι ένα εκπληκτικό μηχάνημα. Ακόμα και στις μυρωδιές από τα ζώα που υπάρχουν σε κλειστούς χώρους, επίσης φίλοι μου, ακόμα και τον ιό της γρίπης, που σε κλειστούς χώρους είναι πάρα πολύ επώδυνος τώρα που έχουμε χειμώνα. Υπάρχουν ιώσεις, υπάρχουν μικρόβια. Ρουφάει τα μικρόβια ακόμα και τον ιό της γρίπης. Δεν μένει σαν καινούριο προϊόν να σας κάνω μια εντυπωσιακή προσφορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για τους 5 πρώτους τηλεθέτες που θα τηλεφωνήσουν τώρα στο 210 88 37 200 και τώρα υπάρχουν άτομα στο τηλεφωνικό κέντρο, θα ζητήσετε τον ιονιστή καθαριστή αέρος, θα σας κάνουμε μια ειδική προσφορά από 245 μόνο στα 190 ευρώ. Το φέρνουμε στο χώρο σας όποτε θέλετε εσείς από σήμερα και μέσα στον επόμενο μήνα, όποτε μας πείτε, χωρίς να χρεώσουμε έξοδα αποστολής, με την εγγύησή του, με την απόδειξή του και φυσικά το βιβλίο οδηγιών στα ελληνικά. Σας περιμένουμε λοιπόν όλους τώρα. Ας περάσουμε τώρα σε ένα ακόμα προϊόν που, όπως βλέπω λόγω εποχής, νομίζω είναι απολύτως απαραίτητο. Σωστά? Έχετε δίκιο, κυρία Παναγούλια, αλλά δεν πάβει να είναι και για όλες τις εποχές. Είναι το θερμόμετρο χωρίς επαφή. Είναι ψηφιακό. Το έχουμε δείξει σε παλαιότερες εκπομπές σας, μάλλον σε χειμερινή περίοδο. Αλλά όταν το πάρει κάποιος, βεβαίως το έχει για όλες τις εποχές του χρόνου. Τώρα όμως, επειδή είμαστε πια στο χειμώνα, κυκλοφορούν ιώσεις, μικρόβια έξω, πάρα πολλοί κόσμος κρυώνει. Και πολλές φορές ψάχνουμε ένα θερμόμετρο, το κλασικό του υδραργύρου, το οποίο όταν το βάλουμε σε εμάς, τους γονείς μας, τα παιδιά μας, κάνει μέχρι και 10 λεπτά να μας δείξει τον πυρετό. Εδώ λοιπόν είναι χωρίς επαφή και κοιτάξτε, φίλοι μου, πόσο εύκολα λειτουργεί. Παίρνει μέσα 2 μπαταρίες 2α, τις οποίες περιέχει αρχική συσκευασία. Θα περάσουμε πάρα πολύ χρονικό διάστημα και όταν, επειδή είναι διπλής χρήσεως, όταν έχουμε αυτό το πλαϊνό κουμπάκι που βλέπετε εδώ προς το πάνω μέρος, παίρνει τη θερμοκρασία του σώματος. Όταν όμως μετακινήσουμε το κουμπάκι αυτό προς το κάτω μέρος που θα το δείξουμε σε λίγο, παίρνει και τη θερμοκρασία του χώρου. Είναι διπλής χρήσεως. Λοιπόν. Αλλά το πιο σημαντικό ακριβώς είναι κυρίως για τη θερμοκρασία του σώματος. Να μας πάρει το λεγόμενο πυρετό εφόσον έχουμε. Θέλετε να σας κάνω μια εφαρμογή, κυρία Παναγούλια, να δούμε και σε τι κατάσταση είναι η θερμοκρασία σας. Λοιπόν, πατάμε, φίλοι μου, αυτό το κουμπάκι εδώ που βλέπετε τώρα για να ανάψει η συσκευή. Πατάμε αυτό το κουμπάκι, το start εδώ. Και βλέπετε, κάνει ένα ηχητικό σήμα. Το ακούσατε. Πατώντας λοιπόν μια φορά ακόμα το start, στοχεύουμε εξ αποστάσεως, ανάβει το λέιζερ και αμέσως μας δείχνει εδώ πέρα τι γράφει, κυρία Παναγούλια. Είναι 36 και 5. 36 και 5. Ο απόλυτα φυσιολογικός πυρετός στη θερμοκρασία του σώματος, για να μην έχουμε μάλλον πυρετό, είναι 36 και 6. Όταν πάμε πιο πάνω, συνήθως έχουμε 10, τα ανεβαίνουμε